Καλησπέρα φίλοι μου. Ένα πολύ γρήγορο update. Λοιπόν, πήγα για να απαντήσω και σε κάποια σχόλια που μου κάνατε ότι με άλλη φύ θα φύγει και κομπλέ. Λοιπόν, το αποτέλεσμα είναι αυτό. Οπότε μου είπε και το παιδί, το παλικάρι, ότι έχει γρατζουνιά, οπότε δεν φεύγει με την άλλη φύ. Εδώ. Οπότε έχουν γίνει και κάποιες αμυχές γρατζουνιές. Οπότε αυτά. Εντάξει, τα πλαστικά δεν μας ενδιαφέρουν, αυτά αλλάζονται κατευθείαν. Αν πας σε θα σου ζητήσει καμιά 250. Εύκολα. Δεν με έχω ρωτήσει, αλλά θα πάω όταν είναι για το service. Πήραμε τα παπάρια μας από την κάμερα, δεν κατέγραψε ποτέ. Γιατί δεν κατέγραψε, δεν φταίει η κάμερα προφανώς. Το σύστημα που έχει για το parking δεν το έχω αγοράσει. Πολύ απλά. Μαθαίνεις από τα λάθη σου. Και κάτι ακόμα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με διορθώνετε τα λεκτικά λάθη που έκανα. Αρτιμελής. Δεν πειράζει, εντάξει, δεν είμαστε και φιλολόγοι. Άνθρωποι είμαστε, σφάλματα κάνουμε. Καταρχάς ή καταρχήν. Λοιπόν, έλα, εντάξει. Καταρχάς είναι απλά έτσι για να σας πικάρω λίγο. Καταρχήν. Αυτά. Σας ευχαριστώ για τη στήριξη και την υποστήριξη. Να είστε καλά.